βιταμίνη Ε, κυρίως χορηγείται στα αρσενικά πουλιά, ώστε να τα βοηθήσει να φτάσουν σε τέτοια κατάσταση, ώστε να είναι γόνιμα όταν θα φτάσει η στιγμή να ζευγαρώσουμε το θηλυκό. Έλλειψη της βιταμίνης Ε όχι μόνο δεν θα δώσει τη δυνατότητα στο αρσενικό να αναπτύξει τους όρχες, αλλά έστω και ότι αυτό γίνεται, αλλά γίνεται μερικά, με μερικό τρόπο, όχι πλήρως, δεν μπορεί να γονιμοποιήσει το αυγό. Από τη στιγμή που το θηλυκό θα κάνει το αυγό και θα το τοποθετήσει, έχει κλείσει, αν θέλετε, το έργο της, την αποστολή της, ολοκλήρωσε την αποστολή της. Και από εκεί αναλαμβάνει πλέον το αρσενικό να μπορέσει να καταστήσει γόνιμο, να γονιμοποιήσει το αυγό. Γι' αυτό και δεν γίνεται λόγος για θηλυκά πουλιά τα οποία είναι στήρα, από τη στιγμή που το θηλυκό κάνει αυγό. Στήρα θηλυκά είναι εκείνα τα οποία δεν κάνουν αυγό. Πράγματι υπάρχουν παραδείγματα εδώ θηλυκών πουλιών που χτίζουν φωλιά, κάνουν φωλιά και δεν πάνε να βάλουν αυγό μέσα, δεν βάζουν αυγό. Αυτά τα θηλυκά πουλιά μπορεί κανείς να τα χαρακτηρίσει ότι είναι στήρα, δεν είναι γόνιμα. Όταν έρθει λοιπόν η στιγμή και το αυγό τοποθετηθεί στην φωλιά, θα πρέπει να υποστηρίξουμε αυτή τη λειτουργία του θηλυκού που πάει και τοποθετεί το αυγό. Γι' αυτό και συνιστώ τη χρήση της βιταμίνης Α-D3Ε. Είναι και η βιταμίνη η οποία παράγεται βιομηχανικά και δίνουμε στα κοτόπουλα που τα έχουμε για αναπαραγωγή αυγών. Τη δίνουν και τη χορηγούν ακριβώς ώστε το θηλυκό κοτόπουλο να έχει τη δυνατότητα να βάζει το αυγό, να κάνει και να σχηματίζεται δηλαδή μια ομάδα τέτοια που να είναι χωρίς δυσκολία. Η χορήγηση λοιπόν αυτής της βιταμίνης Α-D3Ε μπορεί να γίνει στο ζευγάρι, το οποίο έχει σχηματιστεί ήδη. Δηλαδή στο αρσενικό και στο θηλυκό. Η συγκεκριμένη βιταμίνη, πέρα του γεγονότος ότι υποστηρίζει ακριβώς την τοποθέτηση του αυγού που πάει στο θηλυκό μέσα στη φωλιά, υποστηρίζει και την ανάπτυξη, αν θέλετε, των νεοσών. Βοηθάει στην ανάπτυξη των νεοσών, ώστε να σχηματίσουν ένα σκελετικό σύστημα αρκετά πλήρες. Την ίδια χρονική περίοδο που δεν φτάνει να χορηγούμε τη συγκεκριμένη βιταμίνη Α-D3Ε, θα πρέπει να τους συμπληρώνουμε και να τους χορηγούμε αυγοτροφές που λειτουργούν ως φορέας, ως όχημα σε κάποια διατροφικά συμπληρώματα τα οποία εγώ σας συνιστώ. Συμπληρώματα διατροφής, για παράδειγμα, μπορεί να είναι πρωτεΐνες, μπορεί να είναι μεταλλικά στοιχεία, ίχνοστοιχεία, μπορεί να είναι προβιωτικά και θα εξηγήσω στη συνέχεια γιατί αναφέρομαι στα προβιωτικά.
Και ενδεχομένως μπορεί να είναι όχημα, φορέας δηλαδή, για να χορηγήσουμε κατεψυγμένα έντομα ή οτιδήποτε άλλο παρεμφερές.